Υποδεχτείτε το F-16 Fighting Falcon. Από τα αριστερά σας ο Zevs και το 2.0. Ακολουθήστε τον Zevs καθώς διανάβουν δύο κλασσικούς κατατήρητους ακροβατικούς οδηγούς. Πέφτει μπροστά σας ο Zevs και το Barrow. Το χειροκρότη μάσκα στο στερεόγραμμα είναι μπροστά μας. Από τα αριστερά σας Zevs και το Multiple Road. Στη συνέχεια το αεροσκάφος επανατοποθετείται για μια διέλευση ψηλής σταθερότητας σε πολύ χαμηλό ύψος. Ο Zevs σε παρακαταμένη στροφή 9G. Το αεροσκάφος να παραμένει σε ευθεία ανάστροφη και οριζόντια πτήση. Zevs, inverted pass. Ολοκληρώνοντας τον υλικό, ο εκτάμενος συνεχίζει ανάστροφη άνοδο με μείον 3G.
κατευθείαν μπροστά σας. Ο Σμιναγός Χαρίτος και το Victory Row. Κυρίες και κύριοι, ο υπτάμενος έχει ξεκινήσει τη σπυροειδή βήθησή του καθώς προετοιμάζεται για μια διέλευση σε χαμηλό ύψος μπροστά σας. Αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή για αξέχαστες φωτογραφίες. Εκ μέρους του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας θα θέλαμε να αφιερώσουμε αυτή την διέλευση στους άντρες και τις γυναίκες όλων των διάδων των ενόπλων δυνάμεων που δίνουν καθημερινά αγώνα για την προάσπιση και εξασφάλιση των εθνικών κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Κυρίες και κύριοι, πίσω και δεξιά σας, ο Ζεύς και το Dedication Pass. Last Man Rock. Δίνεται στο Ζεύς από τον Μανώλη Καραχάλιο, τον πρωτεργάτη του Demo Team, τον πρώτο Demo Pilot του Ζεύς, που στη συνέχεια ακολούθησαν άξιοι συνάδελφοί του όπως ο Γιώργος Ανδρουλάκης, Σωτήρης Τράλης, Λουκάς Θεοχαρόπουλος, Γιώργος Παπαδάκης, Δημήτρης Βολακάκης, Δημήτρης Τζάλας, Χριστόδουλος Γιαχμής και σήμερα ο Χρήστος Χαρίτος που είδαμε νωρίτερα. Τους ευχαριστούμε όλους, είστε όλοι υπέροχοι.